Σε αυτό το επεισόδιο του The Endless Tour θα πάμε σε έναν από τους αγαπημένους μου προορισμούς στη Μεσόγειο, το Ισραήλ. Θα περπατήσουμε στα σοκάκια της Γιάφα και του Τελαβίβ, θα ανακαλύψουμε αρχαιολογικούς θησαυρούς στην Καισαρία, θα δούμε τη μαγική Ιερουσαλήμ με το μουσείο Yad Vashem και θα ταξιδέψουμε στο Ειλάτ για να κολυμπήσουμε με δελφίνια. Ξεκινάμε! Γεια σου! Είμαι ο Μάνος. Καλώς ήλθες στο The Endless Tour. Το TED είναι η μετουσίωση της αγάπης μου για τα ταξίδια και τις διαφορετικές κουλτούρες, που μέσω των επεισοδίων του και της κάμεράς μου μπορώ και τη μοιράζομαι μαζί σου. Θέλεις να ταξιδέψεις μαζί μου? Έλα και εσύ στο The Endless Tour, κάνοντας like, comment, share και subscribe. Το Ισραήλ είναι ένα μικρό, νεοσύστατο κράτος της Μέσης Ανατολής με κάτι περισσότερο από 9 εκατομμύρια κατοίκους και έκταση λίγο μεγαλύτερη από την περιφέρεια Θεσσαλίας. Το Τελαβίβ ήταν η πρώτη πρωτεύουσα του Ισραήλ όταν ιδρύθηκε το 1948. Το επίσημο όνομά του είναι Τελαβίβ Γιάφα και είναι αδελφοποιημένο με τη Θεσσαλονίκη. Το Τελαβίβ έχει το τρίτο μεγαλύτερο κατακεφαλήν εισόδημα στη Μέση Ανατολή και είναι από τις ακριβότερες πόλεις του κόσμου. Στο Ισραήλ πληρώνουμε με σέκελ, που κυκλοφορεί υπό την προστασία του ευρώ. Η έντονη νυχτερινή ζωή του Τελαβίβ και η πολυπολιτισμικότητά του έχει προσελκύσει καλλιτέχνες, μουσικούς και νέους επιχειρηματίες που όλοι συναντώνται στο πάρκο Χάγιαρκον, έναν από τους μεγαλύτερους πνεύμονες πρασίνου της χώρας. Ήρθε η ώρα να γνωρίσετε το ξενοδοχείο μου. Το Cinema Hotel βρίσκεται στο κέντρο της συνοικίας με το παρατσούκλι Λευκή Πόλη, γραμμική αρχιτεκτονική, μικρά παράθυρα και στρογγυλά μπαλκόνια, ακριβώς όπως προτάσει το ρεύμα του Bauhaus. Το Τελαβίβ έχει μεγάλη συλλογή κτηρίων Bauhaus, τα οποία προστατεύονται από την UNESCO ως μνημεία παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Επισκεφτείτε το Μουσείο Bauhaus για μια γεύση μινιμαλισμού και μοντερνισμού και συνεχίστε τη βόλτα σας στο εστιατόριο για φαλάφελ, μια σπεσιαλιτέ του Τελαβίβ που είναι πρωτεύουσα χορτοφαγίας, με το μεγαλύτερο πληθυσμό χορτοφάγων στον κόσμο. «50 χιλιόμετρα βόρεια του Τελαβίβ βρίσκεται η Καισαρία, μια αρχαία ρωμαϊκή πόλη λαβύρινθος που σήμερα βρίσκεται περιτριγυρισμένη από τη σύγχρονη πόλη. Επισκεφτείτε τη για να δείτε μια σειρά από καλοδιατηρημένα αρχαία κτίσματα, όπως το λιμάνι, το ρωμαϊκό θέατρο και το υδραγωγείο που βρίσκεται κατά μήκος της παραλίας. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας νότια, στα όρη της Ιουδαίας και την πρωτεύουσα, την Ιερουσαλήμ. Η πόλη είναι αντικείμενο διαμάχης μεταξύ Ισραηλιτών και Παλαιστινίων, αλλά να είστε βέβαιοι ότι αυτό είναι ένα πολιτικό πρόβλημα και οι άνθρωποι ζουν αρμονικά μεταξύ τους. Μπαίνουμε μέσα στην παλαιά πόλη της Ιερουσαλήμ από την πύλη της Γιάφα, που είναι μέρος του οχειρίου που χτίστηκε από τους Οθωμανούς. Η πόλη μυρίζει ιστορία, αλλά αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο εδώ είναι η μαγεία της συνύπαρξης, καθώς αποτελεί κέντρο θρησκευτικής και ιστορικής παράδοσης τριών διαφορετικών κοινοτήτων. Η εβραϊκή κοινότητα συναντάται στο δυτικό τείχος, που είναι τμήμα του αρχαίου τείχους του όρους του ναού του Σολομώντα. Πλήθος κόσμου έρχεται καθημερινά εδώ για να προσευχηθεί και να βιώσει την αγιότητα του τόπου. Τους βλέπω να τοποθετούν χαρτάκια με ευχές στις σχισμές των βράχων και πλησιάζω. Είναι σαν το τείχος να κρατιέται σταθερό από τις ευχές των ανθρώπων. Η μουσουλμανική κοινότητα συναντάται στο ναό που βρίσκεται πάνω από το τείχος. Ο θόλος του βράχου
που ολοκληρώθηκε το 692, είναι φανερός από όπου και αν βρίσκεσαι μέσα στην παλαιά πόλη. Διακοσμημένος με τα παλαιότερα σωζόμενα δείγματα Ισλαμικής αρχιτεκτονικής, ο Θόλος είναι ο τρίτος ιερότερος τόπος στο Ισλάμ, καθώς λέγεται ότι είναι το σημείο που μεταφέρθηκε ο Μωάμεθ και αναλήφθηκε στον ουρανό. Η χριστιανική κοινότητα συναντάται λίγο παρακάτω, στη Βία Ντολορόσα, για να διανύσει τα 600 μέτρα που οδήγησαν τον Χριστό στη σταύρωσή του. Η διαδρομή είναι τόπος προσκυνήματος, με 14 στάσεις που ολοκληρώνονται στην εκκλησία του Πανάγιου Τάφου. Μέσα της βρίσκεται η πέτρινη πλάκα που τοποθετήθηκε το άψυχο σώμα του, αλλά και το Άγιο Κουβούκλιο που λέγεται ότι βρίσκεται ο τάφος του Χριστού. Είναι κρίμα όμως να επικεντρωθούμε μόνο στον θρησκευτικό χαρακτήρα της Ιερουσαλήμ. Η σύγχρονη πόλη αγκαλιάζει την παλαιά σαν να την προστατεύει, όπως ακριβώς κάνει και η UNESCO. Ο δυτικός τρόπος ζωής συνυπάρχει αρμονικά με τον ανατολικό, σε μια πόλη γεμάτη χρώμα. Μπαίνω στο τραμ για να αλλάξω γραμμή στη γέφυρα του Καλατράβα. Προορισμός μου, το Yad Vashem, το επίσημο μουσείο ιστορίας του Ολοκαυτώματος. Το κύριο μέρος του βρίσκεται υπόγεια και καταγράφει μέσω εικόνων την ιστορία των κοινοτήτων που υπήρχαν πριν το Ολοκαύτωμα, την άνοδο του ναζισμού και την εκτιλισσόμενη φρίκη εκείνων των χρόνων. Προσωπικά αντικείμενα και εμπειρίες μεμονωμένων ανθρώπων σε στρατόπεδα θανάτου με οδηγούν στο τέλος του μουσείου και την κυκλική αίθουσα των ονομάτων. Η τοίχη είναι γεμάτη βιβλία που αναφέρουν ένα προς ένα τα θύματα, ενώ στο κέντρο ένας μεγάλος στόλος με φωτογραφίες προσωποποιεί τη συναισθηματική φόρτιση που μου δημιουργήθηκε στις αίθουσες του μουσείου. Ξεσπάω σε κλάματα. Κάθαρση. Αφήνουμε πίσω την Ιερουσαλήμ και πηγαίνουμε νότια, στο θέρετρο του Ειλάτ. Για να φτάσουμε εκεί, θα περάσουμε δίπλα από την νεκρά θάλασσα, μια λίμνη με αλμυρό νερό που είναι το χαμηλότερο σημείο της γης. Τα τελευταία χρόνια η λίμνη βρίσκεται σε κίνδυνο, καθώς η υπερβολική ανάπτυξη και η εκμετάλλευσή της έχει οδηγήσει στην καταστροφή. Το τοπίο συμπληρώνει η έρημος Νεγκέβ, με εδαφική πολυμορφία και πλούσια άγρια ζωή, που καταλήγει στην Ερυθρά θάλασσα και την νοτιότερη πόλη του Ισραήλ, το Ειλάτ. Ο φυσικός ύφαλος που βρίσκεται εδώ κατοικείται από οικογένειες δελφινιών, που προστατεύονται από το δελφινάριο του Ειλάτ. Εδώ τα δελφίνια ζουν ελεύθερα στη φύση και έχουν τη δυνατότητα να επιλέξουν την ανθρώπινη επαφή ή την κοινωνικοποίησή τους με άλλα δελφίνια. Το υποβρύχιο παρατηρητήριο δίνει την ευκαιρία στον επισκέπτη να παρακολουθήσει τη ζωή στον ύφαλο, που συμπληρώνεται από διάφορους υδρόβιους οργανισμούς και θαλάσσιες χελώνες, και να καταδυθεί στον κόσμο τους ή να απολαύσει θαλάσσια σπορ. Το Ειλάτ
αποτελεί πρότυπο της βιώσιμης τουριστικής ανάπτυξης, καθώς προβάλλει με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο τη συνύπαρξη ανθρώπου και άγριας ζωής. Επιστρέφουμε πίσω στην αρχή για να επισκεφθούμε τη Γιάφα, την αδελφή πόλη του Τελ Αβίβ. Η Γιάφα είναι μια σημαντική πόλη από τον 2ο αιώνα πριν την κοινή χρονολογία, καθώς ήταν το λιμάνι εισόδου Εβραίων και Χριστιανών προσκυνητών. Στη συνέχεια, ταξίδευαν στην Ιερουσαλήμ με καραβάνια και μέσω της πύλης της Γιάφα περνούσαν στην παλιά πόλη. Η πλατεία του Κέντουμιμ φιλοξενεί το μοναστήρι του Αγίου Πέτρου, μια ρωμαϊκή εκκλησία με μπαρόκ στυλ που χτίστηκε τον 19ο αιώνα και είναι το διασημότερο τοπόσιμο της Γιάφα. Περάστε το και χαθείτε μέσα στα στενά, αφού γκραστείτε τις ψυχές που έζησαν εδώ και θαυμάσετε την παραδοσιακή αρχιτεκτονική με σπίτια από πέτρα, εντελώς διαφορετικά από το κοσμοπολίτικο Τελ Αβίβ. Οι Ισραηλίτες παντρεύουν όμορφα το χθες με το σήμερα και γι' αυτό στο σημείο που υπήρξε ένα μαγικό πηγάδι που εκπλήρωνε ευχές, έχουν σήμερα κατασκευάσει ένα συντριβάνι με 12 γλυπτά από κυμολία που αναπαριστούν τον ζωδιακό κύκλο. Πετάξτε ένα κέρμα μέσα του και κάντε μια ευχή και η επιθυμία σας θα ολοκληρωθεί επί τόπου. Θα ακουστεί οξύμορο, αλλά το Ισραήλ είναι ένας από τους πιο ασφαλείς προορισμούς αυτή τη στιγμή στον κόσμο, με το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού εμβολιασμένο και προστατευμένο από τον νέο κορονοϊό. Ζούμε σε έναν κόσμο που μας μαθαίνουν ότι η ταυτότητά μας υφαίνεται στη διαφορετικότητα του άλλου, βάσει χρώματος, φύλου, θρησκείας, ιδεολογίας και κοινωνικού επίπεδου. Βλέποντας τα ερείπια των πολιτισμών που πέρασαν και χάραξαν για πάντα τη μικρή λωρίδα γης του Ισραήλ, καταλαβαίνω ότι μόνο αυτά μένουν όταν οι άνθρωποι φεύγουν. Σε έναν κλειδωμένο κόσμο που πιστεύει ότι όλοι πρέπει να είναι ίσοι, είναι σημαντικότερο να νιώθουμε ίσοι. Το κλειδί είναι η συμπόνια. Πώς σας φάνηκε το Ισραήλ? Θα θέλατε να το επισκεφθείτε? Ευχαριστώ που ταξιδέψατε μαζί μου και το The Endless Tour. Πατήστε μου αρέσει, αφήστε ένα σχόλιο, μοιραστείτε το Ισραήλ με τους φίλους σας και εγγραφείτε στο κανάλι μου. Δείτε περισσότερα από το TED εδώ.